Στο σημερινό επεισόδιο θα εστιάσουμε σε μία έννοια η οποία διατυπώθηκε πριν από περισσότερο από έναν αιώνα, αλλά μοιάζει εξαιρετικά επίκαιρη. Είναι η έννοια της παρασιτικής τάξης που ανέπτυξε ο οικονομολόγος και κοινωνιολόγος Βέμπλεν. Ο Βέμπλεν παρατηρούσε ότι στις καπιταλιστικές κοινωνίες υπάρχει μία ομάδα ανθρώπων που δεν παράγει άμεσα αγαθά ή υπηρεσίες, αλλά ζει από την ιδιοκτησία και την απόσπαση εισοδήματος από την εργασία των άλλων. Την ομάδα αυτή την ονόμασε παρασιτική τάξη, δηλαδή μία τάξη της επίδειξης και της κατανάλωσης. Σύμφωνα με τον Βέμπλεν, η τάξη αυτή δεν συμβάλλει στην παραγωγή πλούτου. Αντίθετα, αντλεί πλούτο από το σύστημα ιδιοκτησίας και τον χρησιμοποιεί κυρίως για να επιδεικνύει κοινωνικό κύρος. Για να καταλάβουμε καλύτερα αυτή την ιδέα, αξίζει να τη συνδέσουμε με μία άλλη έννοια που ανέπτυξε ο Καρλ Μάρξ, τον φετιχισμό του εμπορεύματος. Ο Μάρξ υποστήριζε ότι στον καπιταλισμό τα κοινωνικά προϊόντα εμφανίζονται ως απλά αντικείμενα που έχουν αξία από μόνα τους. Η πραγματική κοινωνική σχέση που εντοπίζεται πίσω από αυτά, δηλαδή η ανθρώπινη εργασία, αποκρύβεται τεχνιέντος. Έτσι, τα εμπορεύματα μοιάζουν να έχουν μια σχεδόν μαγική ιδιότητα. Φαίνεται σαν η αξία να βρίσκεται μέσα στο ίδιο το αντικείμενο και όχι στη διαδικασία παραγωγής. Αν συνθέσουμε τις δύο αυτές ιδέες, μπορούμε να επισημάνουμε μια ενδιαφέρουσα εικόνα της σύγχρονης οικονομίας. Ο φετιχισμός του εμπορεύματος κρύβει τις κοινωνικές σχέσεις εκμετάλλευσης, ενώ η παρασιτική τάξη απολαμβάνει τα αποτελέσματα αυτής της διαδικασίας. Ένα πολύ δόκιμο παράδειγμα είναι η αγορά κατοικίας και ενοικίων. Η κατοικία είναι ένα βασικό ανθρώπινο αγαθό. Χωρίς στέγη δεν μπορεί να υπάρξει αξιοπρεπή ζωή. Ωστόσο, στον σύγχρονο καπιταλισμό η κατοικία αντιμετωπίζεται όλο και περισσότερο ως επενδυτικό προϊόν. Ακίνητα αγοράζονται όχι για να κατοικηθούν, αλλά για να αποφέρουν εύκολο εισόδημα. Οι τιμές των ενοικίων αυξάνονται. Τα σπίτια μετατρέπονται σε χρηματοοικονομικά δεδομένα και οι εργαζόμενοι βρίσκονται σε μια παράδοξη κατάσταση. Παράγουν πλούτο μέσα από την εργασία τους, αλλά ένα μεγάλο μέρος αυτού του εισοδήματος, ένα συντριπτικά μεγάλο μέρος αυτού του εισοδήματος, επιστρέφει στους ιδιοκτήτες γης και ακινήτων. Με αυτή την έννοια, η κατοικία γίνεται ένας μηχανισμός απορρόφησης εισοδήματος από τον κόσμο της εργασίας. Εδώ εμφανίζεται ξανά η έννοια της παρασιτικής τάξης. Οι ιδιοκτήτες που ζουν από ενοίκια δεν παράγουν τίποτε νέο. Το εισόδημά τους προκύπτει από την κατοχή ενός περιουσιακού στοιχείου. Ταυτόχρονα όμως, ο φετιχισμός του εμπορεύματος κάνει αυτή τη σχέση να μοιάζει φυσική και αυτονόητη. Το σπίτι εμφανίζεται απλώς ως ένα αντικείμενο που έχει αξία. Δεν φαίνεται η κοινωνική σχέση που κρύβεται πίσω από αυτή την αξία. Το αποτέλεσμα είναι ότι ένα μεγάλο μέρος των εργαζομένων πληρώνει συνεχώς για κάτι που αποτελεί βασική ανάγκη ζωής, ενώ οι συνθήκες διαβίωσης διαρκώς επιδεινώνονται. Σε πολλές πόλεις του κόσμου, ειδικά στις καπιταλιστικές μητροπόλεις, εμφανίζεται μία κατάσταση που θυμίζει
προνεωτερικές μορφές κοινωνικής, πολιτικής και οικονομικής ζωής. Οι άνθρωποι εργάζονται ακατάπαυστα, αλλά δυσκολεύονται να εξασφαλίσουν σταθερή και αξιοπρεπή κατοικία. Ζουν σε μικρούς χώρους, μετακινούνται συχνά ή εξαρτώνται από ασταθείς μορφές στέγασης. Έτσι, ένα βασικό στοιχείο της κοινωνικής ζωής, η κατοικία, μετατρέπεται σε πεδίο συσσόρευσης κεφαλαίου. Από τη μία πλευρά έχουμε τον κόσμο της εργασίας που παράγει αξία. Από την άλλη έχουμε μορφές ιδιοκτησίας που απορροφούν αυτή την αξία. Και εδώ ίσως γίνεται πιο σαφές γιατί οι ιδέες του Βέμπλεν και του Μάρξ παραμένουν επίκαιρες. Ο Βέμπλεν μας βοηθά να εντοπίσουμε πώς λειτουργεί μια τάξη που ζει από την ιδιοκτησία και την κατανάλωση. Ο Μάρξ μας προτρέπει να κατανοήσουμε πως οι κοινωνικές σχέσεις εκμετάλλευσης κρύβονται πίσω από τα εμπορεύματα. Αν εφαρμόσουμε αυτές τις ιδέες στην αγορά κατοικίας, εντοπίζουμε ότι το πρόβλημα δεν είναι απλώς οικονομικό. Είναι βαθιά κοινωνικό και πολιτικό. Διότι η κατοικία δεν είναι μόνο ένα εμπόρευμα. Είναι και ένας θεμελιώδης όρος κοινωνικής ύπαρξης. Και ίσως το κρίσιμο ερώτημα της εποχής μας να είναι το εξής. Αν βασικά αγαθά όπως η στέγη κατανοούνται αποκλειστικά με όρους αγοράς, πόσο βιώσιμη μπορεί να είναι μια κοινωνία για τον κόσμο της εργασίας? Γιατί τελικά ο τρόπος με τον οποίο προτάσσεται το ζήτημα της στέγης αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο για τη δομή της κοινωνίας και της οικονομίας μας. Αποκαλύπτει αφενός ποιος παράγει τον πλούτο και αφετέρου ποιος τελικά ζει παρασιτικά από αυτόν.